Το θέμα «Συνεργάζομαι σε διαδικτυακά περιβάλλοντα» αναφέρεται στη συνεργασία ατόμων μέσω ψηφιακών πλατφορμών και εργαλείων που επιτρέπουν την επικοινωνία, την ανταλλαγή πληροφοριών και την από κοινού επεξεργασία εγγράφων. Βασικές έννοιες. Διαδικτυακά περιβάλλοντα, όπως πλατφόρμες τηλεδιάσκεψης, π.χ. Zoom, Microsoft Teams, Google Meet. Εργαλεία συνεργασίας σε πραγματικό χρόνο, π.χ. Google Docs, Microsoft OneDrive, Notion. Συστήματα διαχείρισης μάθησης, π.χ. Moodle, Blackboard, eClass. Τρόποι συνεργασίας. Σύγχρονη συνεργασία. Οι χρήστες εργάζονται ταυτόχρονα στο ίδιο περιβάλλον, π.χ. για συζητήσεις μέσω Zoom, επεξεργασία αρχείων στο Google Docs. Ασύγχρονη συνεργασία. Η επικοινωνία δεν είναι ταυτόχρονη, αλλά γίνεται μέσω ανταλλαγής μηνυμάτων, email ή εγγράφων, π.χ. χρήση φόρουμ, email, LMS. Ωφέλη της συνεργασίας σε διαδικτυακά περιβάλλοντα. Διευκόλυνση της απομακρυσμένης εργασίας και εκπαίδευσης, πρόσβαση σε πληροφορίες και εργαλεία, ανεξάρτητα από τον τόπο και τον χρόνο. Προκλήσεις και περιορισμοί. Τεχνικά προβλήματα, π.χ. χαμηλή συνδεσιμότητα, δυσλειτουργίες λογισμικού, έλλειψη προσωπικής επαφής και πιθανή απομόνωση.